Θα δούμε τη γράνια. Έλα τώρα να πάμε μέσα. Δωρεά Εκατερίνη Μιχαήλ Παπία, εις μνήμη του συζύγου της Μιχαήλ. Αυτός ο Μιχάλης Παπία, ναι. ο Μιχάλης Παπία έχει ανεψιά στην Αυστραλία. Ναι. Έχει τη μνήμη, αν ξέρεις. Δεν τη ξέρω ο Γιώργος. Τι ξέρεις, Γιώργο? Ποιος τα έφτιαξε? Εδώ είναι ο Άγιος Χριστόφορος. Ήφερα εδώ τα παιδιά να ειδούν. Φαίνεται και η χώρα, φαίνεται και η γεράνια. Και αυτά εσύ τα έχεις Αυτά φτιάξει? όλα εγώ τα έκανα μόνος μου. Μόνο αυτό. Τα άλλα τα έκανα γιατί έχουν τη σαριά. Ξέραν το κρέας. Πότε έχουν Παναγύρι? Ήδη έχουν πανηγύρι στην άμα είναι. Αυτές τα μπαίνεις, αγαπάτε τα φυτά, αλλά έρχονται τα παιδιά και τα φαίνουν. Όλα αυτά τα δέντρα να έχουν βρήσει. Εδώ μέσα μαζεύει νερό από τη βροχή. Πού, εκεί πέρα? Για εδώ, την εκκλησία. Μπορούμε να δούμε μέσα από πού? Δεν είναι κλειδωμένο. Όλα αυτά την πρωτοβουλία τι με έγιναν, όλα αυτά. Αυτά τα μπαγκάκια, αυτά τα καθίσματα, όλα. Εσύ ήσουν εδώ πέρα, Έλα τώρα να δούμε και την κοκκινά. George, what are you doing? Filming. Γεια σου, παππού. Έχει αντάρα, εκεί είναι όλα τα... Η κοκκινά πέρα εκεί είναι. Εκεί που πήγαμε χθες, Βλέπεις τώρα τι θέα έχει. Ναι, ψηλά είμαστε γι' αυτό. Κοίτα. Πολλά παππού. πράγματα βλέπεις. Κοίτα, παππού. Πάλι μέσα στο βίντεο. Εδώ βρισκόμαστε στο κιόσκι του Αγίου Χριστοφόρου. Εδώ έρχονταν και λογαριάζονταν οι παππούδες Ναι. για τα πυρεσέδια. Βλέπεις τώρα η χώρα, Ναι. φαίνεται όλη η χώρα. Ωραία. Αυτό το λέει γρήβα του Μπαλαμπάνη. Και εδώ πέρα το βλέπεις αυτό το δάσος εκεί. Α, Δάσος. εκεί απάνω. Α, δάσος είναι. Όλα τα βουνά αυτά τότε λένε οι παππούδες. Ήταν γεμάτα δέντρα. Α, τώρα γιατί Αλλά δεν έχει? τα άκουψαν. Γιατί τα κόψαν? Δεν είχα από πού να φέρει ξύλα. Α, γι' Από αυτό. τους Τούρκους φούντα. Και αυτό το αφιέρωσα στον Άγιο Γεώργιο και στον Άγιο Δημήτριο. Και κανένας δεν τολμάει να κόψει ξύλα εκεί. Γι' αυτό. Από ακόμα ξύλα παθαίνουν ζημιά. Α, γι' αυτό. Είδα αυτό το δάσος. Σας άρεσε εδώ? Ναι, ωραία είναι. Άρεσε. Όσοι έρχονται και Του αρέσει? Αθηναίοι και ξένοι, Τους εφέρνεις? αυτά θα το βάλει τώρα όλα πισμένα, όλα. Τα πιασάμε εμείς. Έβαλαμε τσιμέντο από πάνω. Τι ώρα είναι? 5 η ώρα, 5 παρά 5. Εκεί έχουμε αποθήκη. Είναι η μηχανή από τηλεόραση. Α, πού? Μέσα εκεί πέρα? Μέσα εκεί είναι. Μέσα εκεί. Αυτό εκεί πέρα δέντρο είναι αυτό, φαίνεται έτσι. Δέντρο, ναι. Στιγνό είναι. Στιγνό, το έχουμε Αυτό. κομμένο. Τι λες, Εκτός να χάλασε. αυτό θα να το κόψω τώρα, τον πάτε. Ναι, γιατί κάθεται έτσι? Τώρα τα παίρνω όλα τα βουνά αυτά. Όλα. Και ό,τι λες τα παίρνει μέσα. Δεν έχεις άλλη κάλτσα να βάλεις. Έχω, παππού, κοίτα. Δεν φαίνεται, μα δεν φαίνεται. Να φαίνεται. Όχι, δεν βλέπω. Δεν πάω και τα παίρνεις εδώ πέρα. Έγραψα. Αγαπάτε τα δέντρα. Αυτά θα κάνουν γράμματα λίγο. Τα βγάλω, τα σπάζω. Δεν τα αγαπούν. Τι γράφει, παππού?
Αγαπάτε τα δέντρα και τα φυτά. Κατάλαβες. Διότι αυτά είναι η υγεία. Ναι. Τα πράσινα, τα λουλούδια Τα φέρνουν λουλούδια. υγεία και χαρά. Φυτέψε και Αν ένα μπορείς να δέντρο φτιάξεις άμα ένα δέντρο. μπορείς. Ναι. Μην το καταστρέφετε, να φτιάξεις ένα δέντρο. Κατάλαβες. Εσύ τα έχεις γράψει. Εγώ τα έγραψα. Ναι. Τα άλλα τα έγραψε το παιδί της.